σήμερα εδώ στην ΕΙΑ γίνεται με αφορμή την τελευταία σημαντική και πολύ αρνητική εξέλιξη κατά τον νόμο μας, που είναι το πέρασμα ενός ακόμα κομματιού με το τυπικό πακέτο προς πώληση μέσω του ΤΑΙΠΕΔ. Είναι μια εξέλιξη βέβαια, η οποία κατά τη γνώμη μας δεν είναι κεραυνός νεθρία, ήταν αναμενόμενη και την είχαμε επισημάνει και στις παρεμβάσεις που κάναμε όλο το προηγούμενο διάστημα, αλλά και στην ημερίδα που είχε πραγματοποιήσει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος φέτος, μέσα στη χρονιά που μέσα σε όλα ανέδειξε και αυτά τα ζητήματα. Κατά τη γνώμη μας, τα επιχειρήματα που χρησιμοποιήθηκαν το 2014 για να ελεηλαδηθεί η ψήφος και των εργαζόμενων εδώ στην ΕΙΑ αλλά και του λαού της Θεσσαλονίκης, τα επιχειρήματα του ΣΥΡΙΖΑ έχουν καταρρεύσει σαν χάρτινος πύργος. Δεν μπορούμε να κάτσουμε ούτε με τα χέρια δεμένα, ούτε παθητικά περιμένοντας τις εξελίξεις. Καταρχήν είναι μια εξέλιξη που πρέπει να καταδικαστεί από όλους τους εργαζόμενους και από όλο το λαό της πόλης. Δεν μπορεί δηλαδή να μείνει έτσι. Και σήμερα δεν είναι 2014, δηλαδή κάποιοι να προσπαθούν να μας κοροϊδέψουν με παχιά λόγια ότι θα γίνουν οι θεματοφύλακες του δημόσιου χαρακτήρα του νερού και να έχουμε τώρα, μετά από 4 χρόνια, και αυτή την εξέλιξη, αλλά και μια σειρά άλλες εξελίξεις, οι οποίες επί της ουσίας οδηγούν σε αυτό που λέμε περαιτέρω εμπορευματοποίηση του νερού. Η έκφραση αυτή της κατάστασης που ήταν τα προβλήματα που είχαμε με τα απαραίτητα έργα που δεν προχώρησαν, με τη διακοπή υδροδότησης. Τις προάλλες μαθαίνουμε ότι δημοκρατείται η λειτουργία της εγκατάστασης επεξεργασίας νερού σε ιδιώτες. Είναι δηλαδή εξελίξεις πάρα πολύ σημαντικές. Και μπροστά σε αυτές, εμείς λέμε ότι μια παράμετρος είναι αυτή, ότι και οι εργαζόμενοι εδώ πρέπει να πάρουν θέση και να βγουν μαχητικά μπροστά. Εμείς θα συμβάλλουμε και το θέμα να γίνει γνωστό, να μπει στις σωστές του διαστάσεις, επιτάπητος δηλαδή τα σημαντικά ζητήματα, αλλά και οι πολιτικές προεκτάσεις. Και αν το θέλετε, επειδή εντάξει και εκλογές έρχονται, καλά είναι να λέμε και ο καθένας τι διώκει καθαρά και στα ράτα. Εμείς πιστεύουμε ότι η ενίσχυση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και της Λαϊκής Συσπήρωσης και στο Δήμο αλλά και στην περιφέρεια είναι μια προοπτική που μπορεί να βοηθήσει τα εργατικά λαϊκά συμφέροντα, την προστασία του όποιου κοινωνικού χαρακτήρα του νερού έχει απομείνει, τη διεύρυνση αυτού του κοινωνικού χαρακτήρα και την επιτάχυνση των απαραίτητων έργων που πρέπει να γίνουν στην περιοχή μας, όπως και τα συμφέροντα των εργαζομένων που έχουν δεχτεί μεγάλο πλήγμα όλα αυτά τα χρόνια. Και πρέπει τέλος πάντων, όπως διεκδικούμε για όλους τους εργαζόμενους σε όλους τους κλάδους, και εδώ να παλέψουμε την αναπλήρωση των απολειών όλων αυτών των χρόνων αλλά και τη διεύρυνση των δικαιωμάτων. Έτσι. Σύμφωνα και με τις ανάγκες που έχουμε εμείς, που έχουν οι οικογένειές μας. Αυτή η τελευταία εξέλιξη είναι μία ακόμα απόδειξη σε όλη αυτή την πορεία περαιτέρω ιδιωτικοποίησης, εμπορευματοποίησης του νερού, και τα παραδείγματα είναι πολλά. Ακόμα ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, πριν από λίγες μέρες δημοπρατήθηκε η διαχείριση της λειτουργίας της σημαντικής εγκατάστασης επεξεργασίας νερού από τον Αλιέκμονα και δίνεται σε εργολάβο ιδιώτη. Κατά τη γνώμη μας, δύο είναι τα βασικά ζητήματα που πρέπει να σκεφτούμε, να προβληματιστούμε και να κινηθούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Το πρώτο είναι ότι οι εργαζόμενοι πρέπει να βγουν μπροστά, πρέπει αυτό το ζήτημα να γίνει αντικείμενο συζήτησης και σε άλλα σωματεία, σε φορείς της πόλης, εκτός και πέρα και από τους εργαζόμενους στην ΕΕΑΦ. Και το δεύτερο ζήτημα είναι ότι με τη στάση μας όλο το επόμενο διάστημα και στον αγώνα και στο κίνημα αλλά και στις κάλπες, τόσο τις κεντρικές αλλά και τις τοπικές, ότι η ισχυροποίηση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και της Λαϊκής Συσπήρωσης μπορεί να δώσει νέα και μεγάλη όθηση στον αγώνα ενάντια στην περαιτέρω ιδιωτικοποίηση του νερού, για τη διέμβρεση του κοινωνικού χαρακτήρα του νερού και όλων αυτών των υπηρεσιών και για να επιταχυνθούν μια σειρά απαραίτητα έργα υποδομής στην περιοχή μας για να αναβαθμιστεί τόσο το δίκτυο ίδρυψης όσο και το δίκτυο αποχέτευσης.